Δείτε απόψε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιόνιαν. Συνεχίζονται οι έρευνες για τον εντοπισμό του 31χρονου που αγνοείται από τις 4 Ιανουαρίου στο Μεσολόγγι. ΕΜΑΚ και εθελοντές με εκπαιδευμένο σκύλο και ντρόουν τον αναζητούν. Όλες οι εξελίξεις. Υπό τη σκιά της έξαρσης κορονοϊού και γρήπης χτύπησε το πρώτο κουδούνι στα σχολεία για το 2024. Οι ειδικοί κρούν τον κόδωνα του κινδύνου. Εξαφανίζεται το ναυάγιο της Ακίνθου. Τα μανιασμένα κύματα λόγω των θυελωδών δυτικών ανέμων παρέσυραν μέρος του κουφαριού του πολυφωτογραφημένου αξιοθέατου, απειλώντας το με πλήρη εξαφάνιση. Ψηλά ο πήχης των προσδοκιών των εμπόρων για την εκπτωτική περίοδο που ξεκίνησε σήμερα. Η ικανοποιητική εορταστική περίοδος έδωσε φυλή ζωή στις επιχειρήσεις.